ωραία αυτή η ιστορία, πρέπει να την προσέξετε, γιατί πρώτη φορά θα την πω ολόκληρη. Την έχω πει μισή, θα την πω όλη. Γιατί δεν φοβάμαι την αμαρτία των χριστιανών πια. Είμαστε χείριστοι. Ήταν ένας πολύ όμορφος νεαρός, με ένα κράμα ελληνικό και γερμανικό, ψηλός, ένα ωραίο μουσάκι. Και είχε σκαρπίνια, στα Αγιονόρα σκαρπίνια, χειμώνα καιρό. Όπως αυτός που δεν φοράει κάλτσες. Λοιπόν, είχε σωσονάκια άσπρα στα Αγιονόρα, στην κοροϊδία που θα είχε τραβήξει από που πέρασε. Είχε παντολόνι υφασμάτινο, όχι κοντό, μακρύ. Είχε ένα πουκαμισάκι και ένα από αυτό, ένα μικρό, αυτό του ανέμου που αυτό, ξέρεις, το ανέμου που φυσάνε. Αυτά. Τουρτούριζε ο άνθρωπος, αφού είχε πέσει χιόνι. Το καημένο. Δεν ήξερε τι είναι το Αγιονόρος. Μπήκε, πήρε το λεωφορείο και το λεωφορείο του λέει τέρμα και τον κατέβασε. Όχι πολύ. Τον κατέβασε το λεωφορείο, μπήκε στο καράβι, τον κατέβασε στην Ιβύρον. Δηλαδή πέρασε όλο αυτό και κατέβηκε στην Ιβύρον. Ούτε είχε πάρει ούτε το διαμονητήριο δεν σταμάτησε να πάρει στις Καριές. Τον κατέβασε Ιβύρον. Τέρμα, κατέβηκε ο άνθρωπος. Και μπήκε στο πρώτο μοναστήρι που βρήκε, που είναι η Παναγία η Πορταΐτισσα. Μας πλησιάζει λοιπόν. Εμείς μιλάγαμε με κάποιον άλλο κάποιο θέμα και επειδή ήξερε γαλλικά αυτός που ήταν μαζί μου, μιλάγανε με ένα Γάλλο. Και ξέρεις τα γαλλικά. Εγώ δεν καταλάβαινα από αυτά και κρυώνα και έλεγα πότε θα φύγουμε. Αυτό το παιδί άρχισε να μας γυρίζει γύρω. Σε μια στιγμή, ένα πράγμα που πρέπει να κάνουμε οι άνθρωποι της Εκκλησίας είναι, εάν είμαστε τρεις και είμαστε έτσι, πρέπει να παρατηρήσουμε μήπως έχουμε κάποιον άλλο να κάνουμε αυτό, να ανοίξουμε. Να χωρέσει και κάποιος άλλος. Μη φοβάστε τον άλλον. Να μη φοβόμαστε τον άλλον. Ό,τι και να είναι. Μπορεί να είναι ο μελλοντικός φωνιάς σου. Είναι η δουλειά του Θεού. Μη σε νοιάζει εσένα. Άνοιξε. Ανοίξαμε λοιπόν και του λέμε ελάτε κι εσείς. Μας λέει το παλικάρι αυτό. Λέει μπορώ να είμαι κι εγώ μαζί σας. Λέμε ναι. Εγώ δεν αλλάζω χαρακτήρα, με βλέπετε πως είμαι. Ρε, του λέω εσύ, από πού ήρθες, δεν έχεις ένα ρούχο, δεν έχεις παπούτσια, δεν έχεις, πώς λένε, κάλτσες, δεν έχεις παντελόνι ζεστό, τίποτα, θα πεθάνεις στο κρύο, Χριστιανέ. Πού είσαι, έλα να σε πάω στο δωμάτιό μου που έχω εγώ, πάντα είχα διδαξές, να σου δώσω, δεν είμαι χοντρός, τώρα είμαι χοντρός, ήμουν καλός. Λοιπόν, θα σου δώσω διπλό σόβρακο να φορέσεις, γιατί αφού δεν έχεις τίποτα άλλο, δεν μπορείς παντελόνι, δεν το έκανε, ήταν άλλο. Λοιπόν, θα σου δώσω αυτό, θα σου δώσω καλτσούλες μάλλον να σου φορέσουμε κάλτσες. Του βγάζουμε τα παπούτσια, του φοράμε τις κάλτσες. Ο άνθρωπος τρελάθηκε, σου λέει, τι είναι αυτοί εδώ πέρα, πώς κάνουν έτσι. Και του λέω, πού σε έχουν βάλει στο τάδε δωμάτιο. Άντε που θα κοιμηθείς με αυτούς που ξέρει, θα κλάνουν, θα ροχαλίζουν. Φανταστείτε τώρα οι άντρες, 40 άντρες μαζί με τις ποδαρίλες. Άσε καημένε, έλα σε μένα που μου έχουν δώσει, επειδή ήμουν γιατρός, με έχουν δώσει με τετράδα είμαστε. Και εκεί περνάνε τα μέσα. Όλοι καλοί είναι, άγιοι όλοι, να ξέρετε. Εγώ τους φυλάω τα πόδια, πέφτω από μακριά και τους θεωρώ όλους αγίους. Γιατί και μόνο αυτό που κάνανε να φύγουν από τις ανέσεις και να πάνε να κλειστούν μέσα σε ένα χώρο και να αφιερώνονται στην προσευχή, θα με συγχωρέσεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και αν αποτύχουν λίγο, δεν πειράζει, η Παναγία θα τους συμπληρώσει τον αγώνα και θα πετύχουν πάντοτε. Και θα είναι η σωτηρία για μας. Αλλά και σε ένα γάμο πάλι φυλάω τα πόδια των γυναικών και των ανδρών που παραμένουν σε ένα γάμο πιστοί και πάλι και κάνουν καμιά πιστία, δεν πειράζει. Ας ξαναγυρίσουν πίσω τους, ξαναφυλάω τα πόδια. Τι να κάνουμε, ο Χριστός τι θα έκανε, ρε παιδιά. Ο Μέγας Κωνσταντίνος τι θα έκανε, θα έπαιρνε ένα ρούχο και σκεπάσει. Τι να κάνουμε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Σκεπάζουμε όλους και βοηθάμε όλους. Πάμε παρακάτω. Ο Χριστός είναι έλεος. Οι άγγελοι είναι δικαιοσύνη. Οι άνθρωποι είναι έλεος. Ο Θεός στους αγγέλους έχει δικαιοσύνη. Στους ανθρώπους έχει μόνο έλεος. Γιατί αν εφαρμόσει ο Θεός τη δικαιοσύνη των αγγέλων στους ανθρώπους, χαθήκαν οι άνθρωποι. Παπαεφρέμου και του Νακιώτης. Οι άγγελοι είναι δικαιοσύνη. Οι άνθρωποι είναι έλεος. Με το έλεος της δικαιοσύνης του Θεού υπάρχει ελπίδα σωτηρίας που θα το αναπληρώσει η Αγία Εκκλησία που άφησε ο Χριστός στον κόσμο και που θα συντελεστεί και η Εκκλησία όταν θα γίνει η συντέλεια του κόσμου. Το έργο του Θεού το συμπληρώνει η Εκκλησία. Αυτά τα σανταλίτουργα που κάνετε εδώ, ξέρεις πόσους πεθαμένους ανακουφίζουν. Και μόνο γι' αυτό είναι μεγάλη η προσφορά της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Τέλος πάντων,
Το ρωτάμε, πώς θα λένε ρε παλικάρι, μου λένε Σταμάτη. Καλά ρε Σταμάτη, πώς ξεμπάρκαρε στο Άγιον Όρος εσύ, τι σε έκανε να έρθεις στο Άγιον Όρος σχεδόν ξεβράκωτος, πώς ήρθες έτσι, τι νομίζεις το Άγιον Όρος, το κολονάκι της Αθήνας. Μου λέει ο άνθρωπος, εγώ λέει Βαγγέλη μου πέθανε ένας φίλος μου πριν μια εβδομάδα. Και ήρθα εδώ γιατί μου είπανε ότι αν έρθω εδώ, ο φίλος μου θα πάει στον Παράδεισο. Τι λες, του λέω, ποιος σου το είπε. Εκεί μου λέει μια παρέα που είμαστε, μου είπανε ότι στο Άγιον Όρος, αν είναι κάποιος πολύ αμαρτωλός, προσεύχονται αυτοί εκεί πέρα οι αγιασμένοι άνθρωποι και θα τον πάνε στον Παράδεισο. Και μπήκε στον κόπο, το κατάλαβα εγώ μέσως. Και μπήκε στον κόπο για το φίλο σου και ήρθες εδώ να προσευχηθείς για το φίλο σου. Άνθρωπέ μου, μου λέει, μη δεις μεγάλη σημασία. Ο φίλος μου λέει, ήταν άρρωστος και πέθανε και δεν είχε καλή ζωή, όπως και εγώ δεν έχω καλή ζωή, μου λέει, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω που δεν έχω καλή ζωή. Και μου λέει, έχω έρθει, μου λέει, να πάω σε έναν πάτερ Παΐσιο. Μη μου λες τέτοια, λέω μέσα. Μη μου λες τέτοια. Ξαναγυρίσω εγώ την ανηφόρα, μέσα στο κρύο και την παγωνιά, για να σε πάω εσένα στον Άγιο Παΐσιο, μη μου λες τέτοια. Λέει, ξέρετε πώς μπορώ να πάω στον Άγιο Παΐσιο, μου το πες. Λέω, ποιος θα το πάει αυτό το κακομοίρι, αυτός είχε χαθεί μέσα στην Ιβύρον. Πού να πας. Μου λέει ο άλλος, θα το πάμε εμείς. Ποιος σου είπε να μιλήσεις. Λοιπόν, την άλλη μέρα του λέω, θα σε πάω εγώ. Τι να κάνεις. Μπορείτε να φέρετε αντίρρηση. Μπορεί να μην πας με την πρώτη. Σε καλεί ο Θεός και σου λέει, Βαγγέλη, δεν πας στο Καμερούν. Καλά, δεν δεις και έναν άλλο, εμένα καλείς. Και δεν πας. Τη δεύτερη μέρα λες, αφού ο πατέρας με έστειλε στο χωράφι, ας πάω για τον πατέρα που μου είπε πήγαινε στο χωράφι. Ας πάω για τον πατέρα. Για την αγάπη του πατέρα ας πάω. Πήγαμε λοιπόν στον Άγιο Παΐσιο. Ο Άγιος Παΐσιος τον εδέχθη. Μας εδέχθη. Μόλις με βλέπει μου λέει, ξανά πάλι από εδώ εσύ. Λέω, γέροντα, έφερα αυτόν εδώ. Μπες μέσα, του λέει. Γερμανός είσαι, του λέει. Λέει, ο πατέρας μου είναι Γερμανός και η μάνα μου Ελληνίδα. Του λέει. Το πιασε ο γέροντας. Εγώ δεν ρωτήσω που είσαι. Γενικώς έχω μια παράδοση να μην ρωτάω από πού είσαι και πόσο χρονών είσαι. Ειδικά γυναίκα χάθηκες. Τα κιλά σε φαίνονται. Σε υπολογίζω εγώ με το καντάρι, με το μάτι. Σε κόβω. Έξτρα large. Πέτυχα. Μπράβο. Μαθηματικός είσαι, το ξέρω. Προσέξτε τώρα. Χριστιανοί μου, θα λέει κανείς, μα αυτός ο άνθρωπος ήθελε να μας μιλήσει όπως θα μιλάγανε περί των θαυμάτων, περί των Αγίων. Εγώ να σας πω κάτι. Τα θαύματα των Αγίων τα προσκυνώ και τα πιστεύω. Αυτά που σας λέω για μένα με βεβαιώνουν περισσότερο για την αγιοσύνη των Αγίων από το να δω ένα θαύμα. Αλήθεια σας το λέω αυτό. Εγώ αυτά έζησα και είμαι τόσο χαρούμενος με αυτούς τους ανθρώπους. Μου διδάξανε οδό που να πατάξω. Πώς να πατήσω, πού να περάσω τη ζωή. Άμα δεν τα έχουμε αυτά. Του λέει, παιδί μου, πως λένε Σταμάτη. Λέει, γέροντα, πρέπει να σας μιλήσω ιδιαιτέρως. Καλά, του λέει. Πήγαν αυτοί εκεί που είναι το παράθυρο και μιλάγανε. Έβλεπε στο Σταμάτη που ήταν ένας σκούρος άνθρωπος, ένα πικραμένος, ένας σκοτεινός άνθρωπος. Όση ώρα μίλαγε με τον Άγιο Παΐσιο, σιγά σιγά ο Σταμάτης έπαιρνε το φως του Παΐσιου. Δεν ξέρω πώς γινόταν αυτό το πράγμα. Καταλάβατε, βλέπαμε να καθαρίζει το πρόσωπό του, να λάμπει, να γίνεται πανέμορφος, όλο του το σώμα να χαλαρώνει, να γίνεται εξαίσιος ο Σταμάτης. Θαύμα θέλεις, τι να δεις, αυτό ήταν. Με καλεί ο Άγιος Παΐσιος. Έλα εδώ εσύ, μου λέει. Άκουσε. Θα μου κάνεις μια χάρη. Υπόσχεσαι να μνημονεύεις ένα όνομα διαβίου. Λέω να υπόσχομαι. Το κακό τώρα μου πήγε ο Παΐσιος κάτι και δεν του πω όχι. Μου λέει, θα μνημονεύεις τα ονόματα των κεκοιμημένων το όνομα Μιχάλης. Ωραία, γέροντα. Το πήραμε λοιπόν το παιδί και φύγαμε. Το παιδί έλαμπε. Μετάνοιες στις εικόνες. Πήγαμε στην Παναγία του Γεωργοεπίκο. Αυτός είχε πάρει μαζί του 5 πακέτα τσιγάρα. Αυτά τα ξέρετε, τα τσιγάρα. Μόλις πήγαμε στο Γεωργοεπίκο στο δοχειρίο, μόλις πήγαμε μέσα, τη φυλάει την Παναγία και λέει: δεν έχω να σου δώσω κάτι άλλο. Και της αφήνει τα 5 πακέτα με τσιγάρα στην Παναγία μπροστά. Πάρτα, λέει, και δεν θα ξανακαπνίσω. Πώς κόβεται το ρημάδι έτσι. Πες μου τώρα εσύ.
Μια φορά δεις το γεροπαΐσιο, σου κόβει το... και σου κόψει και τα άλλα. Λοιπόν, ακούστε. Από εδώ, από εκεί, πάει σε ένα πνευματικό. Του είπε να πάει σε ένα πνευματικό στην Αθήνα. Πάει στον πνευματικό να εξομολογηθεί και του λέει ο πνευματικός, δεν θα κοινωνήσει μέχρι να πεθάνει στα μάτια. Σιγά, μου το λέει ο άνθρωπος, μου λέει, πήγαμε στον πνευματικό και μου είπε να μην κοινωνήσω μέχρι να πεθάνω. Ποιος κακούργος είναι αυτός, του λέω. Εγώ σε πήγα εγώ γιατί τον έχω άνθρωπο Άγιο. Και σου είπε να μην κοινωνήσει. Μη τι στο καλό έχεις κάνει και δεν μπορείς να κοινωνήσεις μέχρι να πεθάνεις. Για όνομα του Θεού, τι είσαι τέρας. Μου λέει, κάτσε να σου πω τι είμαι. Να μου πεις, του λέω. Εγώ, μου λέει, είμαι ομοφυλόφιλος. Και στο στρατό το έχω ακούσει, δεν με πείραξε πολύ. Καλά, του λέω, και μου λέει, δεν είμαι μόνο ομοφυλόφιλος, πάσχω και από AIDS. Την εποχή εκείνη ήταν δύσκολο θέμα. Πολύ δύσκολο την εποχή εκείνη. Μιλάμε για το 1979. Όχι, 89. Το 81 παρουσιάστηκε, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, δεν υπήρχαν θεραπείες ακόμα, πεθαίνανε από λευκαιμίες, από Παναγία μου Δέσποινα. Του λέω, καλά, λέω, εντάξει. Μου λέει, δεν σε έχω ταράξει. Μπα, δεν με έχει ταράξει ακόμα. Του λέω, αυτός που πέθανε, αυτός λέει ήταν ο σύντροφος. Άντε να τον πω σύντροφο. Αυτός που μέναμε μαζί. Ο φίλος μου, ο εραστής μου. Καλά, του λέω. Αυτά τα είπε στο Γεροπαΐσιο. Ναι, μου λέει, αυτά τα είπε στο Γεροπαΐσιο. Και γι' αυτό ήσαν τόσο σκοτεινός. Ναι, μου λέει, βασικά ήμουν σκοτεινός γιατί πίστευα ότι ο φίλος μου πήγε στην κόλαση. Και άλλο ότι θα πάω κι εγώ στην κόλαση και δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Και πώς, τι σου είπε ο Γεροπαΐσιος, πώς το διαχειρίστηκε. Άκουσε, μου λέει, θέλω να σου πω τι είπα στο Γεροπαΐσιο. Για πες. Γέροντα, του είπα ότι εγώ είχα ένα φίλο. Αρρώστησε από AIDS. Εγώ δεν είχα αρρωστήσει, δεν είχα κολλήσει AIDS. Επειδή αρρώστησε αυτός από AIDS, τον παρακάλεσα να σχετιζόμαστε έτσι ώστε να κολλήσω το AIDS. Και το κόλλησα. Δεν το είχα κολλήσει όταν ανακαλύφθηκε αυτός και θα μπορούσαμε με μια προφύλαξη να μην κολλήσω. Και είπα, αφού αυτός που αγαπάω έχει AIDS, θα κολλήσω κι εγώ. Μην τα ακούτε ως φυσιολογικά, είναι abnormal. Αντιλαμβάνεστε τι σας λέω. Δεν χρειάζεται τέτοια ένταση, αλλά όμως τι ακούσω ο Γεροπαΐσιος, θέλω να σας πω εγώ. Και πώς το διαχειρίστηκε. Το φαντάζεστε αυτόν τον άνθρωπο όρθιο, αδύνατο, σαν σπουργητάκι, να ακούει τώρα αυτά. Του λέει, αυτός μετά αρρώστησε, μου λέει, από λευκαιμία. Και αφού αρρώστησε από λευκαιμία, τον πήγανε στον Άγιο Σάββα. Στον Άγιο Σάββα όμως η οικογένεια, μόλις έμαθε ότι είμαι εγώ από κάτω που είμαι ο εραστής του, μου απαγόρεψε να πάω να το βλέπω. Άρα ήταν στο κρεβάτι αυτός που αγαπάω εγώ και δεν μπορούσα να το δω. Καθόμουν κάτω από τον Άγιο Σάββα και περίμενα εκεί. Όσο πυρετό είχε αυτός, τόσο η καρδιά μου έλειωνε. Εάν τα κιλά ήταν από 60 και έγινε 60, από 65 έγινε 62, δεν έτρωγα τίποτα, ζυγιζόμουν να γίνω 62. Όταν τα κιλά του από 62 γίνανε 55, δεν έτρωγα απολύτως τίποτα να πάω 55. Του λέει ο Αγιος Παΐσιος, τι λες ρε παιδάκι μου, τι λες ρε παιδάκι μου, του λέει. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος δεν τον αντιμετώπισε καθαρά, του λέει, τι λες ρε παιδάκι μου, του λέει. Μπορεί να γίνει κάτι για μένα, γέροντα, λέει, και να βοηθήσω και τον άνθρωπο. Του λέει, πρόσεξε. Θα αναλάβω να προσεύχομαι εγώ και θα βάλουμε και άλλους ανθρώπους να προσεύχονται για αυτόν. Εσύ δεν θα το ξαναμνημονεύσεις ποτέ. Ποτέ. Δεν θα το μνημονεύσεις εσύ αυτό ποτέ. Εσύ θα το αναλάβει η Εκκλησία το όνομα αυτό. Εγώ όσο ζω και φώναξε και αυτόν εκεί, έλα εδώ εσύ, αναλαμβάνεις. Γι' αυτό μου είπε, αναλαμβάνεις να προσεύχεσαι για το όνομα αυτού. Και τι άλλο σου είπε. Μου λέει, άκουσε ρε παιδάκι μου, του λέει. Είσαι πλούσιος. Είμαι. Βγάζει λεφτά. Ναι. Άκου, του λέει. Μπορείς, είναι αυτό το περίφημο, πολύ ωραίο είναι αυτό. Μπορείς, του λέει, να πηγαίνεις κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Μπορώ. Μπορείς να πας να εξομολογηθείς αυτές τις αμαρτίες που μου είπες εμένα στο πνευματικό. Μπορώ. Μπορείς κάθε 2 φορές τη βδομάδα να πας να βρεις 2 αρρώστους που έχουν με AIDS στην Αθήνα και να τους πλένεις εσύ αν δεν έχουν κανένα. Μπορώ, λέει αυτός. Πόσα λεφτά βγάζεις? Έβγαζε πάρα πολλά λεφτά. Ήταν καθηγητής των γερμανικών στο, πώς το λένε αυτό εκεί πέρα, του Γκέτ. Πες το, ποιος ξέρει καλά γερμανικά να το πει σωστά? Γκέτ, αυτό το Γκέτ. Εκεί ήταν, έβγαζε
Πήγαινε στα σπίτια, έβγαζε λεφτά πολλά. Λοιπόν, πανέμορφος, τα ρούχα που φόραγε μόνο, τα μπιχλιμπίδια, τα χρυσά. Λοιπόν, για να σου πω την ιστορία πώς κατάντησε σε αυτήν την αρρώστια. Τώρα μην το πω και αρρώστια, θα με κυνηγήσουν, θα με βάλουν στο YouTube και θα πούνε, γράψτε τον αυτόν. Ναι, πολιτική οθότητα. Προχωράμε. Εμείς τα μιλάμε όπως τα μιλάγαμε και όπως μιλάει και ο Γέροντας. Λοιπόν, του λέει, μπορείς, του λέει, από τα λεφτά που βγάζεις να κρατάς, να τα κάνεις 2 τρίτα, 3 τρίτα. 1 τρίτο για σένα να ζήσεις, 1 τρίτο στην εκκλησία, στα φιλόπτωχα και 1 τρίτο να βρεις ανθρώπους να τους ζήσεις τα λεφτά. Μπορώ, του λέει. Μπορείς να κάνεις 50 μετάνοιες την ημέρα. Μπορώ. Μπορείς να μάθεις να γεωγραφείς. Μπορώ. Μπορείς να πας να κάνεις λιβάνι. Μπορώ. Του λέει, αφού μπορείς όλα αυτά, κάνε εσύ αυτά που μπορείς και άσε το Θεό να κάνει αυτό που μπορεί για σένα, να σου παλέψει το πάθος. Ακούς? Έφυγε ο άνθρωπος πετώντας, ειρηνευμένος, με χαρά. Δεν είπε ότι αυτό που κάνουν είναι το σωστό, γιατί αυτή είναι η αρρώστια μας. Ο άνθρωπος πήγε να βρει την παρηγοριά και για αυτόν που αγαπούσε και για τον εαυτό του. Και ο Θεός είναι μακρόθυμος και ελεήμων και δίκαιος, αληθινά δίκαιος, όχι από αυτά που μετράνε οι ανθρώποι. Μου λέει το παιδί, δεν ξέρω τίποτα, ούτε που είναι η πόρτα της εκκλησίας. Έτρωγα Μεγάλη Παρασκευή λουκάνικα, τούτα τ' άλλα. Τι θα γίνει τώρα? Σάββατος του λέω, ξέρω κι εγώ, τι θα σε κάνω? Η μάνα μου τον εμερίστηκε. Μου λέει, τι θέση με αυτόν? Έλα Παναγία μου, έσπινα Θεοτόκη. Λέω ο άνθρωπος, ναι, μου λέει, δεν δεν καταλάβαινες, δεν καταλάβαινες καθόλου, τίποτα. Ήτανε αυτό που δεν καταλάβαινες. Μην μιλήσεις γιατί μην πω τη λέξη κάπα, κατάλαβες. Λοιπόν, δεν καταλάβαινες, άμα δεν στο έλεγε ο ίδιος δεν καταλάβαινες τι ήταν. Λοιπόν, εγώ τον πήγα στον πνευματικό. Ο πνευματικός του έβαλε αυτόν τον κανόνα, πολύ δύσκολος κανόνας. Όταν πήγα στο Γεροπαΐσιο, μια άλλη φορά, του λέω το και το του έβαλε. Όχι ρε παιδάκι μου και έτσι. Όχι ρε παιδάκι μου, και όταν θα πεθάνει να κοινωνήσει ο άνθρωπος, για όνομα του Θεού. Να τον πάρω στον Πασαλού, μου λέει. Ο άνθρωπος αυτός, επειδή εγώ έχω μια παράδοση, εγώ δεν κρατάω κανένα μαζί με τον καθοδηγό. Του λέω, θα πηγαίνει στην εκκλησία. Μόλις πήγε στην εκκλησία, αμέσως ένας παπάς τον πλησίασε. Αχ νεαρέ μου, του λέει, θέλετε να είστε κοντά μου? Καταλάβατε? Το καταλαβαίνετε? Έφυγε από την κόλαση και ήρθε στον παράδεισο. Τον περίμενε ο διάβολος σε μεγάλες των Αθηνών εκκλησίες. Το παιδί βέβαια δεν καταλάβαινε τι του λέγανε. Γιατί ήταν σκεπασμένο από τη Θεία Χάρη. Αυτοί πηγαίναν να του πάρουν τη χάρη πίσω. Το καταλάβατε τι κάνανε? Του παίρνανε τη χάρη πίσω του ανθρώπου. Και ο άνθρωπος είπε, πού ξαναμπήκα, πού μπήκα εδώ πέρα? Τι είναι αυτό που μπήκα? Όμως τον συνδέσαμε με κάποιο μοναστήρι του Αγίου Όρους, πολύ αξιόλογο, πολύ πνευματικό, πολύ ασκητικό, και είχε λοιπόν την καθοδήγησή του άνθρωπος. Του παίζει εκεί μία πλεκτάνη ο διάβολος άλλη, φοβερή, που ένα βράδυ πήγε ο άνθρωπος να μπει στο μοναστήρι, πήγε εις πέρας και είπε ο ηγούμενος, δεν θα μπείτε στο μοναστήρι μας καθόλου. Θα μείνετε απ' έξω. Και κοιμήθηκε, χιομιάς πάλι, κοιμήθηκε σε ένα, ξέρετε, τα μοναστήρια απ' έξω έχουν κάτι πεντένια, και κοιμήθηκε εκεί. Αλλά οι Αγιορείτες, οι Άγιοι που χτίσαν τα μοναστήρια, οι Άγιοι κτήτορες, ενδιαφέρονται για οποιοδήποτε άνθρωπο είναι πονεμένος. Παρουσιάζονται οι κτήτορες της Μονής, οι 2 κτήτορες το βράδυ και του λένε, σταμάτη, κρυώνεις? Κρυώνω, λέει, σου φέραμε σκεπάσματα. Και τον εσκεπάσανε οι κτήτορες της Μονής. Και όταν το πρωί σηκώθηκε και είδε τους κτήτορες της Μονής που είναι ζωγραφισμένοι στον τοίχο, το ρωτήσανε, πού τα βρήκε σταμάτη τα ρούχα, αφού ο ηγούμενος έχει διώξει, δεν σου βγάλαμε κανείς ρούχα? Αυτοί οι 2 μου τα φέρανε. Και ήταν οι κτήτορες της Μονής. Πώς το βλέπετε? Πολλές φορές λένε στο Άγιον Όρος, η αγάπη είναι γένος θηλυκού και δεν χωράει. Προχωράμε. Ο άνθρωπος απίβδησε από τις παρενοχλήσεις, από το ένα, από το άλλο. Και μια μέρα ξανά κολλάν, ξανά τέτοια, ξανά τα άλλα. Υπόστρεψε το δαιμόνιο και κάλεσε άλλα 100. Κάλεσε άλλα 100 δαιμόνια. Και έγινε ο καθαρός άνθρωπος χειρότερος από πρώτα.
Με ειδοποιούν ότι ο Σταμάτης εθεάθη με κολάν. Με κολάν, αυτά που φοράνε, κολάν, παντελόνια, ξέρετε, τέτοια. Πηγαίνω, βρε Σταμάτη, του λέω, μου λέει, άκουσε να δεις. Εδώ τα πράγματα κάτι δεν πάει καλά. Έχω απαυδίσει τελείως. Πιστεύω στον Χριστό, πιστεύω στην Παναγία, δεν θέλω να ξέρω κανένα χριστιανό. Μα κανένα χριστιανό δεν θέλω να ξέρω. Υπήρχε μία κοπέλα, η οποία έγινε μοναχή με το όνομα Μοναχή Άννα, η οποία προς τιμή της, ό,τι και να έκανε, του στάθηκε από δίπλα. Δεν τον άφησε. Δεν τον άφησε. Πολύ ωραίο. Εμάς δεν μας ήθελε πια, μας έδιωξε. Πηγαίναμε και μας έδιωξε. Και τι κάνει ο Θεός? Αρρωσταίνει το πρώτο του ανήψη με λευχαιμία. Και τότε ο Σταμάτης μεταστρέφεται. Ξανά πηγαίνει, εξομολογείται και λέει στον πνευματικό, για μένα είναι αυτό το μάθημα. Για μένα αρρώστησε το ανήψη μου. Του λέει του πνευματικού, μου επιτρέπεις να κάνω ένα τάμα? Προσέξτε τώρα, έτσι, να κάνει και το τάμα ακόμα, ρωτάει το πνευματικό. Και του λέει ο πνευματικός, τι θα θέλεις να κάνεις? Να παρακαλέσω το Θεό να πάρω την αρρώστια του ανιψιού μου και να πεθάνω και να κάνει τον ανιψιό μου καλά? Του λέει ο πνευματικός, είναι ευλογημένο. Παρακαλάει το Θεό, αρρωσταίνει ο Σταμάτης εν αιθρία με λευχαιμία. Γίνεται ο ανιψιός του καλά, την ίδια ώρα που ανακοινώνουν ότι ο ανιψιός του είναι καλά, του λένε αυτού ότι έχει λευχαιμία. Ζει 10 μήνες και πεθαίνει το Σαββάτο του Λαζάρου. Απέθανε ο Σταμάτης, τον κυδεύσανε το Σαββάτο του Λαζάρου. Εγώ δυστυχώς τότε ήμουν στο Καμερούν και θαύτηκε σε ένα μέρος άγνωστο, δηλαδή τον θάψανε σε ένα κημητήριο, έδωσε διαταγή να μην μπει καθόλου από πάνω τίποτα. Δεν είναι χώμα, ώστε να πατάς το χώμα του και να πηγαίνει στον άλλο τάφο. Και όταν αρρώστησε, όταν ζάπλουτος, εκοιμήθη πάνω σε ένα, πώς ήταν αυτά σαράντσο. Ενώ ήταν ζάπλουτος άνθρωπος αυτός. Είχε πάρα πολλά χρήματα, μπορούσε να πάει στο κέντρο νοσοκομείο. Και τι έλεγε? Όπως πεθαίνει ο τελευταίος άρρωστος στην Ελλάδα, θέλω Θεέ μου να πεθάνω κι εγώ, χωρίς καμία περιποίηση, ώστε αν υπάρχει μια περιποίηση που επιτρέπεις για μένα, να την πάρω μετά στην άλλη ζωή. Παΐσιος τα έκανε αυτά. Ο Γεροπαΐσιος το έκανε αυτό. Αυτός δεν έδιωξε το πρόβατο. Το μάζεψε το πρόβατο, αλλά δυστυχώς δεν το έστειλε σε μάνα, το έστειλε σε μητριά. Γινόμαστε μητριές. Πολλές φορές είμαστε μητριά και μεταξύ μας και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Και πρέπει να μαζευτούμε και προπαντός να μην δείχνουμε τους άλλους με το δάχτυλο, γιατί την ώρα που δείχνουμε τον δάχτυλο να το γυρίσεις εδώ και να πεις εγώ φταίω, εγώ. Από τον πιο πάνω μέχρι τον τελευταίο στη σειρά. Σταμάτης, ο Θεός τον απαύσει, να τον μνημονεύεται. Εγώ τον μνημονεύω στους Αγίους του Σταμάτη.